Λοιπόν, ο στόχος ήταν, κύριε Γεωργιάδη, καλημέρα. Καλημέρα, κάνετε. καλημέρα. Καλό Καλησπέρα, μεσημέρι, καλό μάλλον. απόγευμα. Μετά τις 12 καλησπέρα. Ναι, ο στόχος ήταν να σας υποδεχτώ με ένα τραγούδι που λέει ο Βλάσης Μπονάτσος και λέει There is no one like me, I'm a kind of phenomenon. Όχι, υπερβολές ήταν έτσι. Υπερβολές, ναι. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν το φαινόμενο είσαστε εσείς ή αν το φαινόμενο είναι γενικότερα αυτό που ζούμε. Δηλαδή η κυβέρνηση στην προσπάθειά της να μείνει στην εξουσία, ο Πολύδωρος που κάνει comeback μέσω εσουρού. Ή εμείς που τα παρακολουθούμε όλα αυτά και αναγκαζόμαστε να τα μεταδίδουμε. Είμαστε και έχουμε πια πάρει και εμείς διαστάσεις φαινομένου. Κοίταξε, ομολογώ ότι. Να μιλάμε στον Νικό, έτσι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Να μιλάμε στον Νικό. Να μιλάμε στον Νικό, είμαστε και φίλοι. Να. Και εκτιμώ πάρα πολύ και το χαρακτήρα αλλά και τη δημοσιογραφική διαδρομή την έως τώρα που έχεις κάνει από τον Γιώργο. Ευχαριστώ, βέβαια. Ο Νικός τώρα μου φέρνει λίγο σε δύσκολη θέση γιατί δεν μπορώ να παίξω το ρόλο του δημοσιογράφου. Εντάξει, πάμε στο δυτικό τότε. Πάμε στο δυτικό, αλλά ξέρουν όλοι ότι κανονικά μιλάμε στον Νικό. Εντάξει. Λοιπόν, όχι, εκτιμώ πάρα πολύ το ότι είσαι ένα δημοσιογράφο που έχετε κρατήσει ένα ήθος και ένα επίπεδο. Και υπό την έννοια αυτή, εύχομαι καλή επιτυχία στην προσπάθεια εδώ του Action 24 ραδιόφωνο και στην εκπομπή. Ευχαριστούμε. Κάνω καλό ποδαρικό, εγώ να ξέρεις. Είμαι ιδανικό για σεφτέ. Α, ναι. Όσοι με ξέρουν, με παίρνουν όλοι ανοίγουν κατάστημα κατευθείαν. Είμαι φοβερό σε σεφτέ. Πολύ γουρλό. Όσοι ανοίγουν κατάστημα. Ναι, όλοι οι φίλοι μου το ξέρουν. Δεν μου λέτε τώρα, για να ξεκινήσουμε εγώ να δω τι σεφτέ κάνει ο κ. Μητσοτάκης θέλω στον κ. Παπαδόπουλο. Όχι, σήμερα το Θέλω πρώτα να ξεκινήσουμε από αυτό. Μπορείτε να μου πείτε τι πήγε να κάνει ο Μητσοτάκης τον Παυλόπουλο σήμερα ακριβώς. Να ζητήσει ξανά εκλογές. Όχι, όχι. Καταρχάς, το τι είπαν κατηδίαν οι δύο άντρες μεταξύ τους, εγώ δεν ήμουν εκεί για να σας το πω. Όχι, εγώ τη δήλωση βλέπω. Ναι, άλλο λέω. Το τι είπαν μεταξύ τους, θα είπαν προφανώς διάφορα πράγματα. Ναι. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης αισθάνθηκε την ανάγκη, πιστεύω σωστά, ότι όταν είχαμε αυτή την τρομερή επίθεση στη δικαιοσύνη την Παρασκευή το βράδυ από την κυρία Γεωργοβασίλη, από την κυβέρνηση δηλαδή, ήταν προσωπικό, με τις συνεχείς δηλώσεις της για τις δικαστές που αφήνουν τα παιδάκια έξω από τους παιδικούς σταθμούς και τα υπόλοιπα γελία που ακούστηκαν έως και επικίνδυνα και την συνέχεια αυτής της γραμμής από τον κύριο Παπά, από τον κύριο Κρέτσο, από μια σειρά κυβερνητικών στελεχών, θεώρησε ότι ήταν θεσμική του υποχρέωση να ενημερώσει τον ανώτατο πολιτιακό άρχοντα, το οποίο η παρουσία στο πολιτικό μας δεν είναι διακοσμητική, όπως πολλοί νομίζουν. Ναι. Μπορεί να μην ασκεί εκτελεστικές αρμοδιότητες προς δημοκρατία, μην έχει εκτελεστική εξουσία, όμως ο ρόλος του είναι ο εγγυητής του πολιτεύματος. Και μην σας κρύβω, κύριε Κουβαρά, ότι αυτό που είδαμε την Παρασκευή το βράδυ. Εγώ με χαρά θα σημειώσω ότι βλέπω ότι έχει κάνει μια μεγάλη στροφή προς αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα. Δεν είναι σε αυτή η γραμμή ΣΥΡΙΖΑ, δεν δείχνει αυτή τη στιγμή να είναι στη γραμμή που ήταν την Παρασκευή το βράδυ. Εάν δεν πρόκειται περί μιας κινήσεως τακτικής, αλλά πρόκειται περί της εντοπίσης του πόσο επικίνδυνο είναι αυτό που κάνανε την Παρασκευή, το καλωσορίζω. Μια στιγμή. Θα τα πάρουμε με τη σειρά. Εσάς σας αρέσει άλλωστε. Θα τα πάρουμε με τη σειρά, το έχω πάρει από εσάς. Ναι, είναι το Αριστοτέλης, δεν είναι δικό μου. Είναι η αγαπημένη και εγώ από τον Αριστοτέλη. Έκφραση. Λοιπόν, για να τα πάρουμε λοιπόν με τη σειρά. Εγώ πρώτα ξεκίνησα να ρωτήσω για το Μητσοτάκη. Μπορείτε να μου πείτε γιατί πήγε σήμερα στον πρόεδρο της Δημοκρατίας ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης. Γιατί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να προκαλέσει εκλογές δεν μπορεί. Δεν πήγε για να ζητήσει. Ωραία. Ποιο ήταν ο στόχος αυτής της επίσκεψης, μπορείτε να μου πείτε, να καταλάβω κι εγώ. Για να ενημερωθεί θεσμικά. Ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, ο εγγυητής του πολιτεύματός μας, για τις ανησυχίες που προκλήθηκαν στη Νέα Δημοκρατία από τις συνεχόμενες παρεμβάσεις της κυβερνήσεως στη δικαιοσύνη, με κατάληξη την ανίκια επίθεση στη δικαιοσύνη. Η επίθεση στη δικαιοσύνη, όπως έγινε την Παρασκευή το βράδυ και το Σάββατο και την Κυριακή, επαναλαμβάνω σήμερα διακρίνω μια στροφή, ήταν σύγκρουση και είναι σύγκρουση θεσμών. Κύριε Κουβαρά, με αυτά τα θέματα δεν παίζουμε. Η μεγαλύτερη κατάκτηση της μεταπολιτεύσεως. Η ομαλή κοινοβουλευτική δημοκρατία δεν πρέπει να χαθεί. Την περασμένη φορά που ιστορικά είχαμε στην Ελλάδα σύγκρουση θεσμών, η κατάληξη δεν ήταν καθόλου καλή. Ναι. Άρα λοιπόν, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αισθανθήκαμε ότι πρέπει να ενημερωθεί από τον αρχηγό της αντιπολιτεύσεως για αυτές μας ανησυχίες. Δηλαδή ήταν μια τυπική ενημέρωση, γιατί βέβαια να κάνει τίποτα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν μπορεί. Εκτός και θεωρείτε εσείς για οποιοδήποτε λόγο ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μπορεί να επηρεάσει την κυβέρνηση σε αυτά τα θέματα. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Γιατί θέλω να το καταλάβω. Όχι, δεν υπονοώ ότι μπορεί να επηρεάσει την κυβέρνηση, ότι έχει κάποιο διάβλο με την κυβέρνηση ο κύριος πρόεδρος. Διαβάζω εγώ τα διάφορα που γράφονται, αλλά δεν τα υιοθετώ. Μάλιστα. Τώρα, όταν ο αρχηγός αντιπολιτεύσεως ενημερώνει έναν πρόεδρο δημοκρατίας ότι εδώ, κύριε πρόεδρε, αρχίζουμε να φοβόμαστε για την ομαλότητα των καταστάσεων με τη δημοκρατία της χώρας, το πώς θα δράσει ο πρόεδρος δημοκρατίας ακούγοντάς το αυτό είναι πλέον δική του επιλογή. Γιατί θα μπορούσε να κάνει. Μπορεί να μην κάνει απολύτως τίποτα.
μπορεί να το λάβει πολύ σοβαρά υπόψη. Δηλαδή, αν το λάβει πολύ σοβαρά υπόψη του, τι μπορεί να κάνει, μπορεί να μου πείτε. Ό,τι και να πω θα είναι σαν να λένε, θα λένε ότι αύριο ο Γεωργιάδης είπε να κάνει αυτό ο Δημοκρατίας. Εγώ όμως θέλω, απλός βουλευτής, θέλω να μείνω. Δεν έχω φτάσει σε τέτοια ύπατα αξιώματα. Θέλω να μείνω στο γεγονός ότι εξερχόμενος του Προεδρικού Μεγάρου ο κ. Μητσοτάκης ζήτησε εκλογές ξανά. Είπε ξανά για εκλογές. Και εδώ θέλω να μου πείτε με ειλικρίνεια τώρα, εάν θεωρείτε ότι αυτό το αίτημα, το οποίο έχετε ξεκινήσει να το υποβάλλετε 6 μήνες μετά την εκλογή της κυβέρνησης, διότι Σεπτέμβριο εξελέγει, το Μάρτιο, Απρίλιο αρχίσατε να το λέτε. Δεν είναι λαϊκισμός να ζητάς εκλογές 6 μήνες μετά την εκλογή μιας κυβέρνησης, όταν μάλιστα, αφήστε με να το πω όλο πρώτα, όταν μάλιστα προτείνεις στη συνταγματική αναθεώρηση να υπάρξει σταθερή τετραετής θητεία των κυβερνήσεων. Δηλαδή, δεν μπορεί να λες ότι εγώ θέλω ένα σύνταγμα που δεν θα μπορούν να προκαλούνται προώρες εκλογές και από την άλλη μεριά να τη ζητάς πάνω στο εξάμηνο. Είναι πάρα πολύ λογικό το ερώτημα. Και εγώ προσωπικά πρέπει να ξέρετε ότι είμαι πολύ κατά των προώρων εκλογών γενικά. Ναι. Ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος στο κλείσιμο του ιστορικού του έργου μας κατηγορεί ως χώρα ότι από την αρχή κάναμε συνέχεια εκλογές. Άρα, υπό φυσιολογικές συνθήκες, ναι, πρέπει να έχουμε ένα σύνταγμα που θα εξασφαλίζει κυβερνητική σταθερότητα. Είναι η περίοδος που ζούμε φυσιολογικές συνθήκες? Κατά τη γνώμη μας, όχι. Είπατε πριν 6 μήνες μετά τις εκλογές. Κατά τη γνώμη μου, λάθος. Ο πολιτικός χρόνος αυτής της κυβερνήσεως δεν μετράει από τον Σεπτέμβριο, μετά από τον Ιανουάριο. Και γιατί θα μου πείτε το κάνω αυτό? Δεν εξελέγει ξανά όμως. Δεν βιάζεται. Είσαι βιαστικό. Αφήστε να εξεδηλώσω και εγώ το δικό μου επιχείρημα και θα σας ακούσω. Ο κ. Τσίπρας έκανε μια πολιτική απάτη τον Σεπτέμβριο. Πολιτική απάτη μεγάλη. Τι έκανε? Είδε τους πολιτικούς αρχηγούς στο πολιτικό μέγαρο όταν αποφάσισε να υπογράψει συμφωνία. Του είπε: θέλω τη στήριξή για να υπογράψει συμφωνία. Το ρωτήσαν οι άλλοι: ναι, αλλά δεν θα κάνει εκλογές μετά. Είπε: όχι, δεν θα κάνω εκλογές μετά. Και αμέσως μετά έκανε εκλογές. Αν θυμάστε, τον είχε πει ο Βαγγέλης Μημαράκης ψευτράκου. Για ποιο λόγο έκανα αμέσως εκλογές? Θυμάστε την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου που δεν ήθελε να διαλύσει τη Βουλή και δεν δεχότανε. Ναι. Και ήθελε να τον καθυστερήσει έστω ένα μήνα. Γιατί ήθελε να προλάβει να πάει ο κόσμος στην κάλπη πριν καταλάβει τι είναι αυτό που υπέρασε ο Τσίπρας. Να κερδίσει, λέει, τις εκλογές από την πολιτική δυναμική της στιγμής. Ναι. Όχι γιατί ο κόσμος μπόρεσε ψύχραμα να καταλάβει τι συνέβη. Εντάξει, αλλά όλα αυτά είναι λοιπόν, νεκροψία τώρα που δεν είναι καθόλου νεκροψία. Είναι η πολιτική ουσία. Ο κύριος Τσίπρας κορόιδεψε τον ελληνικό λαό. Τον κορόιδεψε με τρόπο ανέσχυντο. Τον κορόιδεψε με τρόπο χυδαίο. Τον κορόιδεψε με τρόπο πρωτόγνωρο. Εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι όλη η πολιτική ήταν αγγελούδια. Αλλά αυτό που συνέβη με τον Τσίπρα δεν έχει προηγούμενο. Τι λέμε λοιπόν εμείς? Λέμε, ακούστε κύριε, εάν σε αντιμετωπίζαμε σαν μια φυσιολογική εναλλαγή στην εξουσία, ναι, να μείνεις 4 χρόνια. Είσαι φυσιολογική εναλλαγή στην εξουσία? Όχι, δεν είσαι. Γιατί δεν είσαι τώρα? Γιατί για να πάρετε την εξουσία που τόσο πολύ την ήθελες, έριξες την προηγούμενη νόμιμη κυβέρνηση με μοχλό των πρώτων δημοκρατίας. Έβαζες τους προβοκάτορες να βετάνε αυγά και γιαούρτια και πέτρες στους βουλευτές οι οποίοι αντιπολιτευόσουν. Έστεινες επεισόδια στις εθνικές παρελάσεις για να δημιουργήσεις κλίμα όξυνσης. Έκανες επίθεση λάσπη σε όλους τους πολιτικούς αντιπάλους. Χρησιμοποίησες όλα τα αθέμητα μέσα, το τονίζω, τα αθέμητα μέσα. Και δεν ξέρω πόσα άλλα θα αποδειχθούν ότι έχει κάνει. Καλά, κύριε Γεωργιάδη, με συγχωρείτε τώρα όμως. Δεν είναι δυνατόν. Έγιναν εκλογές το Σεπτέμβριο και ο κόσμος ψήφισε. Τι να κάνουμε τώρα? Μπορεί να μην ψήφισε, να μην τα κατάλαβα αυτά που λέτε εσείς. Αλλά ψήφισε. Εάν ο κόσμος είναι σίγουρος για την επιλογή του, κύριε Κουβάρα, άμα γίνουν εκλογές, θα ξανακερδίσουν. Μα ναι, αλλά εσείς όμως δίνετε εδώ μάχη υπέρ των θεσμών. Λέτε να μην έχουμε θεσμικές εκτροπές και ιστορίες. Και από την άλλη μεριά, ουσιαστικά αρνείστε να δεχτείτε την ψήφο του κόσμου το Σεπτέμβριο. Πώς να γίνει? Ως φυσιολογικό πολιτικό αντίπαλο. Δεν θεωρούμε αυτή την περίοδο μια κανονικότητα στη δημοκρατία μας. Ναι, αλλά το φυσιολογικό δεν μπορείτε να το ορίζετε εσείς, θα μου επιτρέψετε να σας πω. Όχι εμείς, αλλά ξέρετε εσείς που είστε τόσο έμπειρος, περίοδο που οι δικαστικές ενώσεις, κύριε Κουβαρά, να έχουν βγάλει ανακοινώσεις για φασιστική αντιμετώπιση δικαιοσύνης. Όχι, δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Εσείς θεωρείτε ότι είναι φυσιολογικό σε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων να κατηγορεί την κυβέρνηση για φασιστική παρέμβαση στο έργο της? Όχι, δεν θεωρώ ότι είναι φυσιολογικό, αλλά από την άλλη μεριά να σας πω κάτι. Εδώ υπάρχει μια αντίφαση. Λέτε ότι η κυβέρνηση παρεμβαίνει στη δικαιοσύνη, άρα έχει τη δυνατότητα να το κάνει και να παρεμβαίνει και να φέρνει ένα αποτέλεσμα. Και από την άλλη μεριά, οι ίδιοι οι δικαστές πάνε κόντρα στην κυβέρνηση και η κυβέρνηση τους κατηγορεί για φασιστική. Και την κατηγορούν για φασιστικές νοοτροπίες. Πώς γίνεται? Η κυβέρνηση προσπάθησε να κάνει παρέμβαση. Ήθελε να κάνει παρέμβαση. Έκανε παρέμβαση. Και από την άλλη, οι δικαστές στάθηκαν όρθιοι σε αυτήν την παρέμβαση και αντιστάθηκαν. Θα μπορούσαν να μην έχουν αντισταθεί, αλλά ευτυχώς αντιστάθηκαν και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Να φέρω ένα άλλο παράδειγμα πιο απτό για να καταλάβει ο μέσος ακροατής που μας ακούει. Ξέρετε πολλές κυβερνήσεις και κυβερνητικές εφημερίδες που να εκβιάζουν φόρα παρτίδας από το σέλιδο δικαστή της Βουλής Επικρατείας με την προσωπική του ζωή? Το έχεις ξαναδεί αυτό? Είστε δημοσιογράφος πόσα, 30 χρόνια τώρα? Εντάξει, αυτό είναι προφανώς κάτι το οποίο δεν αρέσει σε κανέναν. Όχι, το έχετε ξαναδεί?
Δεν το έχω ξαναδεί, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα πλήρως τα πάντα. Δεν ξαναδεί το άλλο. Ναι. Εντάξει, τι σημαίνει αυτό όμως. Σας λέω και πάλι ότι το φυσιολογικό δεν το ορίζετε εσείς. Όχι, δεν το προσπερνάμε. Δεν το ορίζετε εσείς. Υπάρχουν κάποια αντικειμενικά φυσιολογικά. Η ιδέα ότι μια κυβέρνηση εκβιάζει ένα δικαστή, με συγχωρείτε. Ναι, αλλά αύριο ξέρετε που θα κυβερνήσετε εσείς, μπορεί να μην θεωρούν φυσιολογικό αυτό που κάνετε εσείς οι αντίπαλοι. Ξανά θα λένε εκλογές. Άμα εκβιάσουμε δικαστή, να μην το θεωρούν φυσιολογικό, όποιος και να το κάνει. Εμείς δεν θα κάναμε ποτέ κάτι τέτοιο. Αλλά μην τα ισοπεδώνουμε τώρα όλα. Λοιπόν, αυτά που γίνονται είναι πρωτόγνωρα. Ξαναλέω, εγώ θυμάμαι, είδα προχθές την παρέλαση 28 Οκτωβρίου στη Θεσσαλονίκη. Τι ωραία παρέλαση ήταν, και να πούμε και συγχαρητήρια στον Καμένο, που ήταν η ωραιότερη στρατιωτική παρέλαση όλων των εποχών. Εγώ δεν έχω κανένα λόγο να το πω αυτό. Ήταν αριστούργημα και άλλο. Τι είχε και αεροπλάνο, είχε και ελικόπτερα, είχε και ΟΗΚ είχε. Και... Εμένα δεν μου αρέσουν αυτά που είμαι δεξιό, ήταν φανταστικά. Κρατάω τα συγχαρητήρια στον Καμένο από εσά. Κάνω μία παρένθεση. Είχα φάει τα νιάτα μου 10 χρόνια στα παράθυρα να τσακώνω με του Σιριζέου για τι παρελάσει. Και να εξηγούν οι Σιριζέοι γιατί οι παρελάσει δεν χρειάζονται. Φαντάζομαι ότι τα θυμάστε. Άρα δεν είστε τόσο αποτελεσματικό όσο ο Πάνος Καμένος που του έπεισε πολύ γρήγορα. Ξαναλέω, του δώσα συγχαρητήρια. Λέω, για φανταστείτε ότι έπρεπε να ζει με την κυβέρνηση τη πρώτη φορά αριστερά για να καμαρώσουμε παρέλαση με οικάδε και ελεκτροπλιστέ και αεροπλάνα. Τέτοιου τύπου. Ομολογώ ότι θα ζούσα με τον πρωθυπουργό τον Τζίπρα και με υπουργού στην αριστερά. Τέτοια παρέλαση δεν το περίμενα. Λοιπόν, λέω όμω, ναι. Για να μην φύγουμε από το σοβαρό. Θυμάστε τι έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ στην παρέλαση της Ανή το 2011. Θυμάμαι. Θυμάμαι. Κοιτάξτε, έχουν αλλάξει πολλά από το 2011. Μου λέτε, κύριε Κουβάρα, θα ήταν ωραίο η Νέα Δημοκρατία να στείνεται τις προβοκάτσιες τώρα και να τους χαλάει και τις παρελάσεις και τις συγκεντρώσεις και τις ταβέρνες και τις ομιλίες και να πηγαίνουν να τους πετάνε αυγά και πέτρες. Δεν νομίζω ότι είσαστε πολύ δυνατοί στον ακτιβισμό. Έτσι, καλά, άμα θέλαμε να το κάνουμε. Δεν ξέρω. Είναι δύσκολο να βρει 50 ανθρώπους να το κάνουν. Αν μπορείτε στον ακτιβισμό. Είναι δύσκολο να βρει 50 ανθρώπους. Είναι πολύ εύκολο, το λέω. Πάρα πολύ εύκολο. Δεν θέλουμε να το κάνουμε. Μάλιστα. Ξέρετε γιατί δεν θέλουμε να το κάνουμε. Γιατί θεωρούμε ότι αν αρχίσει και η Νέα Δημοκρατία να κάνει τέτοια, στο τέλος να μην είναι όρθιο στον τόπο τίποτα. Πάντως, και εμάς, το συμφέρον της πατρίδας ήρθε πάντα πρώτο. Πάντως, σκληρό ροκ βλέπω εγώ από τη Νέα Δημοκρατία τώρα. Είναι και ποιος θα το έλεγε είναι ότι ο Μητσοτάκης θα κάνει σκληρό ροκ. Είναι άλλο το σκληρό, είναι λεκτικό, είναι άλλο το σκληρό λεκτικό ροκ, αν θέλετε, και είναι άλλο αυτά τα έσχη που κάνανε. Εγώ είδα προχθές ένα βίντεο όταν ανεβάσαμε την ομάδα αλήθειας και μπράβο του, τον Τζίπρα που έλεγε: σε λίγο θα τολμούν να πηγαίνουν τέτοιες παρελάσεις. Και μετά από λίγο ξεκίνησαν οι προβοκάτσεις. Μάλιστα. Λοιπόν. Με εγώ δεν έχω Alzheimer, ξέρετε. Εγώ θυμάμαι. Να βάλουμε We Will Rock You. Να πάει μάλλον. Νομίζω. Γιατί εγώ θέλω μετά να πάμε όμως στο μεγάλο θέμα της ημέρας. Θα πάμε. Το μεγάλο θέμα της ημέρας θα δεν θα τα άδειε σε ρούχα. Κοιτάξτε τώρα. Ποιο είναι το μεγάλο θέμα της ημέρας. Ο παπάς και Βενεζουέλα. Ποιο είναι το μεγάλο θέμα της ημέρας. Καλά, θα πάμε σιγά σιγά. Δεν υπάρχει άλλο θέμα της ημέρας. Θα κλιμακώσουμε. Όχι. Παπάς Βενεζουέλα. Κανονικά δεν πρέπει να χάσουμε ένα λεπτό από αυτό το ωραίο θέμα. We Will Rock. Ακούσατε τι είπε ο παπάς. Το ακούσατε. Αλήθεια. Μετά θα μου πει. Όχι, αλήθεια το ακούσατε. Ότι πήγε στη Βενεζουέλα για αγορά προϊόντων από σούπερ μάρκετ. Μην το ξαναπείτε. Θα χτυπήσω κάτω τα γέλια. Πάμε. Λοιπόν, για να πούμε τώρα, πριν πάμε στο θέμα παπά που σας αρέσει πολύ. Από το στο E-TET Radio, πρώτος καλεσμένος Κουβαρά στον Action 104,6 FM, δίνει το σημέρι, ο Τριστελίας Άδωνης Γεωργιάδης. Πρωτότυπο. Αν θέλεις να κάνεις διαφορετικό. Ναι. Δεν ξέραμε η radio. Η αλήθεια. Να φωνάσουμε ένα δικό σας. Λοιπόν, εντάξει, λέει ότι είναι πρωτότυπο, με την έννοια ότι βγαίνετε πολύ. Γελάω, με άσουν πάρα πολύ. Τους κάνω φοβερό χάσιμο. Να σας πω τώρα. Θέλω να πάμε λίγο στο θέμα του ΕΣΟΥΡΟΥ να καταλάβω τι ακριβώς ζητάτε για να φτιάξετε το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Μια στιγμή. Τι ακριβώς ζητάτε, για πείτε μου, για να καταλάβω κι εγώ. Θα στο πω σε τρία λεπτά και θα λήξει, είναι πολύ εύκολο. Όχι, δεν ξέρω αν θα λήξει. Είναι πολύ εύκολο. Η Νέα Δημοκρατία είναι ακόμα νοικοκύρη των ανθρώπων. Θα τα πάμε όλα σε μία τάξη. Λοιπόν, έγινε μία δίκη και βγήκε μία απόφαση. Ωραία. Τι κάνουμε όλοι όταν έχουμε μία δίκη? Το πρώτο που κάνουμε όλοι, παίρνουμε το σκεπτικό. Θα πάρουμε το σκεπτικό. Ένα βήμα. Μέχρι να πάρουμε το σκεπτικό, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πάμε το σκεπτικό. Ούτε διάσκεψη προέδρων. Μα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πάμε το σκεπτικό πρώτα. Πρώτο βήμα, το σκεπτικό. Πολύ ωραία. Το πήραμε το σκεπτικό. Ναι. Μετά θα φτιάξουμε ένα νόμο. Αποκτηνούμε το ΣΥΡΙΖΑ να θέλουν καμία αντίρρηση. Αν δεν θέλουν να πάρουν το δικό μα, που τα θέσαμε σήμερα το σχέδιο. Ναι, αλλά ο δικό σα λέει ρίχνει του εργαζόμενου κάτω από 400. Τώρα δεν βλέπω εδώ τον κύριο Παπά. Πρώτα απ' όλα, έκανε 400 δηλώσεις. Εργαζόμενοι ήταν στι 4 άδειε, αν θυμάστε καλά. Ναι. Είναι το ίδιο όταν λες σε κάποιον θα πάρω τον τέταρτο διαφημιστική πίτα και το ίδιο θα είναι 10 άδειες. Θα το δούμε. Αν είναι το ίδιο, 400. Πόσες θα είναι οι ίδιες? Εσείς πόσες άδειες θεωρείτε ότι πρέπει να υπάρχουν? Εμείς δεν θέλουμε όριο. Όσες χωράει το φάσμα. Όποιος θέλει να πάμε να πάρει. Και άμα δεν υπάρχει όριο, πώς θα ορίσετε όριο εργαζομένων? Αυτό θα το βάλουμε. Εμείς θέλουμε να προσλαμβάνονται όσο γίνεται περισσότεροι.
Μα το κέρδος της δημοκρατίας μας να γίνεται περισσότεροι. Περισσότεροι με βάση το ποιο είναι το πολύ για να ξέρουμε το περισσότερο. Περισσότεροι που να δέχουν τα κανάλια και να μην μπαίνουν μέσα και να μην έχουμε άλλα φαινόμενα. Δεν λέει ο κ. Παπάς πρέπει να βιώσουμε τα κανάλια μέχρι χθες. Και δεν έλεγε ο ίδιος ότι στα 4 είναι βιώσιμα, δεν είναι στα 5. Ναι. Αυτός τα έλεγε αυτά, εγώ τα έλεγα. Εσείς όμως λέτε ότι είναι βιώσιμα πολλά κανάλια. Εμείς λέμε ότι είναι βιώσιμα, εμείς πιστεύουμε ότι εφόσον βάλουμε ένα μίνιμουμ προϋποθέσεων, το οποίο κάποιος θέλει να μπει σε αυτές τις προϋποθέσεις, πρέπει να παίρνει κανάλι. Αρκεί να πληρεί τις προϋποθέσεις που θα έχουμε βάλει. Ναι, το ετήσιο κόμιστρο, τους εργαζομένους, κύριε Γεωργιάδη, την πολυφωνία, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά σας όμως. Και όλα τα υπόλοιπα. Ότι ο παπάς με όλες τις αδυναμίες και με όλο το βατερλό τέλος πάντων που τώρα υπέστη με την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, πρόκειτο να πάρει 250 εκατομμύρια. Εσείς πόσα θα πάρετε? Θα κλάψω. Τι θα κλάψω? Γι' αυτό οι κομμουνιστές δεν παγαλάνε πώς λέει η οικονομία. Πιστεύουν σε τέτοιες ανοησίες. Μα ακούστε. Το κράτος δεν έχει μία τσέπη. Δηλαδή δεν είναι τσέπη του κράτους μόνο τι θα πληρώσουν οι 5 ολιγάρχες, οι 4, οι 3 πόσοι ολιγάρχες που είμαστε στη Βουλή. Εφάπαξ για να πάρουν μία άδεια. Το κράτος εισπράττει από όλη την οικονομική δραστηριότητα. Εισπράττει από τον κόσμο των τιμολογίων των καναλιών. Εισπράττει από τα ένσημα που πληρώνουν για τους εργαζομένους. Εισπράττει από τον ειδικό φόρο τηλεόρασης. Εισπράττει από το φόρο επί των κερδών. Ναι. Κατανοητό αυτό? Κατανοητό. Όλα αυτά είναι εισπράξη του κράτους. Ναι. Ο παπάς έκανε όχι μία τρύπα στο νερό, έκανε ζημιά. Δεν το καταλάβει ακόμα. Γιατί? Γιατί έκανε ζημιά? Διότι υπολογίστηκε πόσα λεφτά πληρώνουν το χρόνο τα κανάλια που κλείνουν. Δηλαδή το Star, ο Α, το Μέγκα, το Έψιλον και το Art. Πόσα πληρώνουν? Σε ένσημα, στο ΙΚΑ, σε ειδικό φόρο τηλεοράσεως, σε φόρο εισοδήματος, πόσο πληρώνουνε? Και βγήκε ότι αν ίσχυε ο νόμος παπά και δεν είχε πέσει το ΣΤΕ, στη δεκαετία θα είχαμε σπάξει 258 εκατομμύρια από τις άδειες και θα είχαμε χάσει 1.400 εκατομμύρια από τα υπόλοιπα. Το βρίσκετε λογικό εσύ αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, δεν έχει σημασία τι βρίσκω εγώ λογικό. Σημασία έχει μου, ότι εδώ υπήρχε ένας νόμος. Όχι, δεν είμαστε υποκρινόμαστε. Λογικοί άνθρωποι. Υπήρχε ένας νόμος εδώ φτιαγμένος, ναι, ο οποίος κατέρευσε, με τον οποίο θα εισέπρατε η κυβέρνηση 250 εκατομμύρια. Ναι, αλλά αυτό είναι αυθαίρετο που λέτε. Έμενε να αποδειχθεί. Όχι, δεν έμενε να αποδειχθεί. Ήταν η απλή άθρηση. Μάλιστα. Δεν ήταν καμία απόδειξη. Τα μαθηματικά δεν αλλάζουν. Ήταν τα ένσημα και οι φόροι και τα λοιπά που πληρώνανε τα κανάλια που θα κλείνουν, σας λέω. Τι να αποδειχθεί? Λοιπόν, ωραία. Θέλω αποδεδειγμένο είναι. Να καταλάβω κάτι άλλο. Δεν την έκανα εγώ τη μελέτη. Ο ΣΕΒ την έκανε, για ξέρετε. Ο παπάς σήμερα είπε, ο κύριος παπάς, ότι προχωράει σε κατάργηση του δύο νόμου. Εγώ, α, για να το καταλάβετε, νόμου. Προτιμώ να παίρνουμε λιγότερα, ναι, από περισσότερους. Ναι. Παρά περισσότερα από λίγου. Ωραία, είναι κατανοητό αυτό. Ο παπάς λέει λοιπόν ότι θα προχωρήσει σε μια διάταξη κατάργησης του 2α του άρθρου, το οποίο έδινε τις αρμοδιότητες του Εθνικού Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου στην κυβέρνηση και θα επιστρέψει τις αρμοδιότητες στο Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Με δεδομένο αυτό, γιατί διαφωνείτε τώρα στο να συγκληθεί Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο μέσα από τη διάσκεψη Προέδρου? Το έκανε, έχει κάνει αυτό που λέει. Θα το κάνει, το είπε. Και τι θέλετε εμείς να δείξουμε? Εάν το κάνει πριν τη διάσκεψη, θα πείτε οκ. Okay. Εμείς θέλουμε να δείξουμε, θέλετε να δείξουμε εμπιστοσύνη στον Νίκο Παπά? Εάν το κάνει, ο τελευταίος που τους έδειξε εμπιστοσύνη ήταν ο ελληνικός λαός και τώρα κλαίνε. Κύριε Γεωργιάδη. Και ένας γιον και λένε να μου κοβόταν το χέρι. Ρωτάω συγκεκριμένα. Εάν φέρει αυτή την αλλαγή πριν τη διάσκεψη. Όχι. Λοιπόν... Γιατί σας είπα. Πρώτα θα πάρουμε το σκεπτικό της αποφάσεως. Και την πορεία απόφαση, κύριε Κουβαρά, ναι, να λέει και 2-3 άλλα πράγματα μέσα που να μην τα ξέρουμε. Ωραία. Ωραία. Άρα, μόλις πάρετε σειρά, λοιπόν το σκεπτικό της αποφάσεως, τώρα λέω, κάνει θα δεχτείτε μήνες... τον Πολύδωρο για πρόεδρο του Εθνικού Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου? Όχι, το δεν δεχτούμε σε καμία περίπτωση. Γιατί δεν είναι καλός ο Πολύδωρας? Τι έχει δηλαδή? Ένας δεξιός άνθρωπος είναι ο Πολύδωρας. Εσείς γιατί δεν σας αρέσει? Παρακαλώ πάρα πολύ να μην το λέτε αυτό. Δεξιός άνθρωπος βγαίνει και εκθιάζει τον Τσίπρα, δεν μπορεί να υπάρξει. Αυτό δεν γίνεται. Εμείς οι δεξιοί είμαστε συγκεκριμένοι. Μην το λέτε. Δεν αυτό. Έχουμε σχέση με αυτούς. Γιατί ο Καμένος δεν είναι δεξιός? Καλά τώρα ο Καμένος. Μην με κολλάτε. Τι, το δεξιόμετρο βάζετε? Μα παιδιά, είναι εδώ ένα δεξιός. Μετράτε, πώς γίνεται? Ακούστε τι λέτε. Ναι. ΣΥΡΙΖΑ. Τι λέει το τίτλος του? Συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς. Συμφωνούμε. Καλά, και το Πασόκα έλεγε Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα και συγκυβερνήσατε. Και η Δημάρ έλεγε Δημοκρατική Αριστερά και συγκυβερνήσατε. Συγκυβερνήσατε επειδή το θέλαμε. Τι είπα να πει? Συγκυβέρνηση δεν γινόταν αλλιώς. Και θα πήγαινε η χώρα στη δραχμή. Δηλαδή, για να ο Καμένος το θέλει κιόλας. Πάει στο συνέδριο και λέει. Για να καταλάβω κάτι. Είναι δεξιός άνθρωπος που λέει σύντροφοι και συντρόφοι στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Πολύδωρας δεν σας αρέσει, επειδή λέει καλά λόγια για το ΣΥΡΙΖΑ? Θέλω να είμαι ειλικρινής. Άκουσα τώρα, θα το πω σοβαρά, το Πολύδωρο το συμπαθώ πάρα πολύ. Ο Βίρον Πολύδωρος ήταν πολλά χρόνια άνθρωπος που θαύμαζα. Εγώ τον ψήφιζα ως βουλευτή, του βάζα σταυρό δηλαδή. Ξέρω ότι είναι πολύ μορφωμένος, έχει πάρει και πάρα πολλά και τα δικά μου τα βιβλία. Έχουμε κάνει κουβέντες ιστορικές και φιλοσοφικές και οφείλω να πω ότι είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ καλλιεργημένος. Άρα.
Άρα έχει όλα τα καλά. Εγώ τον έχω υπερασπιστεί την εποχή που τον βρίζαν όλοι και ως βουλευτής του λαός, πρέπει να σας πω κάτι που δεν το ξέρει πολλοί κόσμος. Όταν είχε πει ο κ. Πολύδρας τότε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η φωλιά των κουκουλοφόρων. Ναι. Επικυβέρνηση Κώστα Καραμαλή, μιλάω τώρα. Ναι. Είχαν πέσει όλοι, αν θυμάσαι, να τον φάνε. Και εγώ είχα βγει ως εκπρόσωπος τύπου τότε του Λαϊκού Ορθόδοξου Ναγερμού, δεν ήμουν στη Βουλή ακόμα βουλευτής. Και τον είχα υπερασπιστεί πολύ έντονα. Θυμάμαι ακόμα στο δελτίο ειδήσεων του κ. Νίκο Χατζηνικολάου, τον Α τότε. Και την επομένη μου κάψανε για πρώτη φορά το βιβλιοπωλείο. Το πλήρωσα, λέει κιόλα. Την υποστήριξή μου στον κύριο Πολύδρα, τον έχω πληρώσει με εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ ζημιάς. Όμως, οφείλω να πω ότι τα τελευταία χρόνια ο Πολύδρας με έχει όχι απογοητεύσει, μου έχει προκαλέσει θλίψη. Χθες λέει ακόμα περισσότερο. Γιατί είσαι, κύριε, ένας νεοδημοκράτης τα γενοφάσκια σου. Έχεις τιμήσει την παράταξη, το τονίζω, και εσύ έχεις τιμήσει την παράταξη, και η παράταξη έχει τιμήσει. Ναι. Έχεις πάρει ένα σωρό αξιώματα. Και φτάνει η ώρα που διαφωνείς με την ηγεσία της παράταξης. Διαφωνείς για τον Έλφια, διαφωνείς για τον Μνημόνιο, διαφωνείς για όσα θέλεις. Ναι. Τι λέει η αξιοπρεπής πολιτική στάση? Παρετήσεις από βουλευτής, πας σπίτι σου, εγώ διαφωνώ με αυτά. Δεν στρέφεσαι κάτω του πρώην κόμματός σου, δεν βρίζεις την ηγεσία, δεν βρίζεις το κόμμα σου. Εγώ το έχω κάνει αυτό που λέω στον εαυτό μου, για μην λέμε τώρα για άλλους. Και εγώ διαφώνω το λαϊκό ορθόδοξο ναγερμό. Μετά ακούω όταν βρει τον Κρασαφέρη. Καλά, όμως τώρα αυτό το λαός. Τι έχει να μας πει τώρα αυτό? Έχει σημασία κάτι, κάτι λέει αυτό για τον Πολύδωρα. Εντάξει, αλλά σημαίνει, κύριε Γεωργιάδη, ότι όποιος δεν συμφωνεί με τις απόψεις δεν τον δέχεστε να πάρει μια θέση στο Εθνικό Συμβούλιο. Βλέπεις έναν άνθρωπο που φέρεται στην παράταξή του με τρομερή αχαριστία. Άρα εκδικητικός είναι ο λόγος για τον οποίο δεν τον δέχεστε τον Πολύδωρα. Είναι αξιολογικός. Βάζεις έναν που έχει τέτοια αχαριστία σε μια κρίσιμη θέση. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν το δεύτερο μου. Μια στιγμή πριν πάμε στο δεύτερο, θα πάμε σε διαφημίσεις για να γίνει και το δεύτερο πιο ναι. ενδιαφέρον. Πάμε σε διαφημίσεις. Άξιον 104 και 6. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον Άδων Γεωργιάδη, Άξιον 104, Άξιον FM 104,6. Κύριο Γεωργιάδη, είχαμε μείνει στον κύριο Πολύδωρα και λέγαμε γιατί δεν τον θέλετε. Πάμε λοιπόν. Ναι. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός αποφάσισε να διαφωνήσει με την κυβέρνηση Σαμαρά για τον Ένφια. Μάλιστα, δικαίωμά του, θρεβατότατο. Διεγράφει γι' αυτό. Αρχίζει χθες και λέει: με διέγραψε ένας σατράπης. Ελάχιστε και Παναγία. Λέει: δεν ήξερε ο Βίρον Πολύδωρος βουλευτής από τα νιάτα του, όταν είναι σε ένα κόμμα και το κόμμα έχει πάρει απόφαση να ψηφίσει κάτι που θεωρεί σοβαρό, όταν αποφασίζει να μην το ψηφίσει εκτός κόμματος. Δηλαδή, πρώτη φορά τα άκουσα από τον Σαμαρά, τα άκουσα για πρώτη φορά ο Πολύδωρας. Εντάξει, άλλωστε δεν είναι ο μόνος που διαγράφει. Μα έχετε να βγάλει μια εικόνα, ο φοβερός σατράπης τον διέγραψε. Καλό τον διέγραψε. Όλη η κοινοβουλευτική μας ομάδα νομίζετε ότι θέλαμε όλοι να ψηφίσουμε τον Ένφια. Μας άρεσε ο Ένφια. Το κάναμε γιατί ο Σιλάνα πίνει τη δραχμή. Καλά, δεν το κατάλαβε με τον Σαμαρά ο Βίρονας. Τώρα ο Τσίπρα που τον θαυμάζει ως ήρωα, που ψηφίζει και αυτό τον Ένφια, αυτό δεν του λέει τίποτα. Ότι έκανε λάθος. Και στάθηκε κατά τη παράταξεώς του. Με τέτοιο χυδαίο τρόπο. Και πήγε χθες και είπε τι στην ΕΡΤ. Κατηγόρησε τον Κυριάκο Μητσοτάκη για δεν ξέρω πόσα πράγματα. Και εκθίασε τον Τσίπρα ότι είναι όρθιος και μαχόμενος στην Ευρώπη. Και αυτό το λέμε και δεξιό. Άφησε και ένα υπονοούμενο πάντως. Αναφέρθηκε και σε Χριστοφοράκο. Εγώ πραγματικά ντρέπομαι. Θέλω... Ναι. Εάν είχε θέματα Χριστοφοράκο και ο Πολύδωρας, να τα λέει όταν ήταν υπουργός, επικυβερνήσει Κώστα Καραμαλή. Τότε να λέει το Χριστοφοράκο, του έλεγα μπράβο. Όχι τώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, άκου να δεις, Γιώργο μου. Και η χειδαιότητα έχει όρια έτσι. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης δεν έχει αποδείξει τίποτα σε κανένα αυτά τα θέματα. Και είδες και συζήτηση στη Βουλή υπερδιαπλοκής ότι τον πάτσε τον Τσίπρα. Γιατί δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Λοιπόν, ακούστε. Γιατί κάποιες φορές και πολύ καλοσύνη βλάπτει. Λοιπόν, ο Βίρον Πολύδωρας είχε το θράσος ως βουλευτής Νέας Δημοκρατίας να μην ψηφίσει στο Σταύρο Δήμα για πρόεδρο Δημοκρατίας. Α, με συγχωρείτε, αυτό είναι λόγος για να μην ψηφίσει κάποιος το ότι δεν ψήφισε το Δήμα, ότι εσείς δεν θα τον δέχεστε για πρόεδρο μιας ανεξάρτητης αρχής. Ήταν στα ίδια μετερίζια με το Δήμα 30 χρόνια. 30 χρόνια δίνανε μαζί πολιτικούς αγώνες. Είχε εκλεγεί με τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας. Εκπροσωπούσε νεοδημοκράτες και μπήκε μέσα στη Βουλή και καταψήφισε. Μα κύριε Γεωργιάδη, δεν προτείνουν έναν βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας ή ένα στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας για την ανεξάρτητη αρχή. Και ως συγγραφέας του κώδικα Μπουσίντο θα είχα ακολουθήσει τα βουγράφω στο βιβλίο μου. Όχι να κάθομαι να βγαίνω στην ΕΡΤ και να γλύφω τον Τσίπρα όπως έκανε χθες ο Πολύδωρας. Εντάξει, ντροπή. Πάντως θέλω να σας εξηγήσω. Εγώ αισθάνθηκα ντροπή, εδώ. Πραγματικά. Ναι, εντάξει, μπορεί να αισθάνθηκα ντροπή. Και σας το λέω εγώ, ο ψηφοφόρος Πολύδωρα. Ναι, αλλά λέτε στον κόσμο. Μισό λεπτό, κύριε Γεωργιάδη. Κύριε Γεωργιάδη, ηρεμία, ένα λεπτό. Λέτε στον κόσμο ότι για να δεχτείτε κάποιον, ας πούμε, για πρόεδρο ανεξάρτητης αρχής όπως είναι το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο, πρέπει να είναι δικό σας. Να έχει ψηφίσει το Δήμα για πρόεδρο Δημοκρατίας. Πρέπει να έχει καλό χαρακτήρα. Μα τι πάνε να πει καλό χαρακτήρα. Άμα δεν είναι άνθρωπος εμπιστοσύνης, τι νόημα έχει. Δεν πρέπει να είναι κοινή εμπιστοσύνη. Μα σε εσάς άνθρωποι εμπιστοσύνης είναι μόνο αυτοί που έχουν ψηφίσει το Δήμα, μου λέτε τώρα. Όχι, δεν είπα αυτό. Το να μην ψηφίσει το Δήμα Φώτσο Κουβέλη. Άλλο πάρα μακραίο. Ναι, έκανε μια στη χώρα Φώτσο Κουβέλη. Κατά τη γνώμη μου έκανε πολύ μεγάλο λάθος. Δεν μπορούν να κατηγορήσουν τον Φώτσο Κουβέλη ότι έπεσε κάποια ιδιότητα.
Για ποιο λόγο. Δεν ήταν συμμαχητής του Δήμα ο Κουβέλης. Δεν ήταν συμμαχητής του Δήμα ο Τσίπρας. Ο Πολύδωρος ήταν συμμαχητής του Δήμα. Και μπήκε μέσα στη Βουλή και καταψήφισε τρεις φορές. Πάντως καταλαβαίνω με αυτά που μου λέτε ότι η συγκρότηση Εθνικού Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου Κοινής Συνενέσης είναι μάλλον απίθανη. Διότι αν η Νέα Δημοκρατία απαιτεί να αντισαρέσει και ο χαρακτήρας αυτού που θα αναλάβει ο πρόεδρος. Η επιλογή του Πολύδωρα ήταν μια κουτοπώνηρη επιλογή από πλευράς Τσίπρα, όπου σκοπό είχε υποτίθεται να φέρει σύγκρουση ιστορική στη Νέα Δημοκρατία. Όπως στη Νέα Δημοκρατία δεν υπήρξε ένας. Ένας νοδημοκράτης που να βγει και να είπε πράγμα του Πολύδωρα δεν υπήρξε. Ένας. Από οποιοδήποτε πλευρά τη Νέα Δημοκρατία, ούτε ένας. Για ποιο λόγο. Ότι θα ψηφίσετε τον Πολύδωρα, όχι, αλλά είδα σχόλια από τον κύριο Αντώναρο θετικά για τον κύριο Πολύδωρα. Και γενικώς νομίζω ότι υπάρχει ένας κόσμος στη Νέα Δημοκρατία. Ο οποίος αισθάνεται ότι η επίθεση που του κάνει τον Πολύδωρα. Δεν είναι αυτή τη στιγμή ενεργό κομματικό μας τέλος. Είναι φυσικά μέλος της Νέα Δημοκρατία. Αλλήμον, έτσι δεν το απαξιώνω αυτό προς Θεού. Αλλά μίλησε ως Αντώναρος περισσότερο. Δεν μίλησε ως Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, η Νέα Δημοκρατία τοποθετήθηκε επίσημα. Λοιπόν, αλλά το ξεκαθαρίζω. Εγώ ως ψηφοφόρος πρώην του Πολύδωρα. Και ως θαυμαστής πρώην του Πολύδωρα, γιατί όταν μπαίναν οι άλλοι τον βρίζανε, έμπαινα εγώ μπροστά και μου καίγανε το βιβλιοπωλείο, αισθάνομαι θλίψη για την κατάκτηση του Βίρονα Πολύδωρα. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το λάθος. Να συνεργάζεται με τον Τσίπρα, να εκθιάζει τον Τσίπρα και να υβρίζει τη Νέα Δημοκρατία, να καταψηφεί το Σταύρο Δήμα, να υβρίζει τους αρχηγούς παρατάξεως, τον Σαμαρά και τον Μητσοτάκη, κατά αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι, Λαβύρινθη, και θα γυρίσουμε γιατί η Λαβύρινθη είναι πολύ. Πάμε στον παπά, επιτέλους, θα γυρίσουμε μετά για τον παπά. Λοιπόν, κύριο Γεωργιάδη, πριν πάμε στο θέμα που θέλετε με τη Βενεζουέλα και τα λοιπά, ο κύριος Παπάς έχει κάνει ένα tweet τώρα και λέει ότι θα έρθει σήμερα στη Βουλή η κατάργηση του άρθρου 2α που έδινε τις αρμοδιότητες του Εθνικού Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου στην κυβέρνηση. Άρα αυτό σημαίνει ότι δεν έχετε πλέον τη δικαιολογία που λέγατε μέχρι τώρα, ότι δεν συγκροτείτε το Συμβούλιο της Επικρατείας, το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο, γιατί περιμένετε να περάσουν οι αρμοδιότητες πρώτα στο ΕΣΟΡΟΥ, θα τις περάσει η κυβέρνηση. Τι θα πείτε τώρα? Όχι, νομίζω σας είπα πολύ καθαρά προηγουμένως, ναι, ότι αυτό το οποίο θέλουμε είναι πρώτα να πάρουμε την απόφαση. Νομίζω το ξεκαθάρισα αυτό. Για να δούμε τι ακριβώς λέει και τι άλλα πρέπει να διορθώσουμε και στη δική μας πρόταση νόμου. Δεν λέω όμως τον κύριο Παπά. Δεν θα ο κύριος Παπάς ένα-ένα τα παίρνει πίσω. Εμείς δεν είπαμε μόνο το 1α, με διαφωνούμε και στον αριθμό 4, είπαμε. Το έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό. Το 1α είναι μόνο οι αρμοδιότητες του ΕΣΟΡΟΥ. Ναι. Άρα λοιπόν, έκανε το πρώτο βήμα, σιγά σιγά θα το πάρει όλο πίσω. Γιατί έτσι θα γίνει, θα το πάρει όλο πίσω και θα φτιάξουμε σουρού. Ναι, αλλά παίζετε το παιχνίδι των καθυστερήσεων εδώ, όχι, για να δείτε ποιος θα βγει νικητής. Όχι, όχι, δεν θέλουμε να κλείσουμε τα κανάλια, είναι πολύ απλό. Ναι. Αν δεχτούμε να κάνουμε σουρού και παραμείνει ο αριθμός 4, τότε θα κλείσουν τα κανάλια. Εμείς δεν θέλουμε να κλείσουμε τα κανάλια, ούτε να απολυθούν οι άνθρωποι. Πώς να το πω πιο απλά. Να. Όλα λοιπόν, θα πάνε στο ΕΣΟΡΟΥ δηλαδή. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω, δεν πρόκειται ακόμα να κάνετε τίποτα, θα περιμένετε, έτσι. Όχι, σας το είπα από την αρχή αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν μου λέτε τώρα, για να έρθουμε στο θέμα αυτό το οποίο σας έχει απασχολήσει τόσο πολύ. Υπήρξε ένα δημοσίευμα σήμερα του Ελεύθερου Τύπου, για να ξέρει ο κόσμος που μας ακούει, που λέει ότι ο κύριος Παπάς είχε ταξιδέψει μόλις απάντησε τον κύριο Παπά στη Βενεζουέλα το 2013. Ναι. Για να δει τα γεγονότα γίνονται ενώ στον αέρα. Ναι. Το είπα λοιπόν του κυρίου Παπά αυτή τη στιγμή μόλις στο Twitter. Ναι. Το λέω για τους διαδικτυακούς μου φίλους. Υπουργέ, για πες μας πάλι αυτό με τα αγροτικά προϊόντα και τον Αρτεμίου στη Βενεζουέλα, να γελάσουμε λίγο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε λίγο να το εξηγήσουμε. Μια στιγμή. Πρώτα να πω εγώ τι έχει γίνει. Στο σημερινό δημοσίευμα του Ελεύθερου Τύπου φέρεται ο κύριος Παπάς να έχει ταξιδέψει στη Βενεζουέλα το 2013 με τον δικηγόρο Αρτέμι Αρτεμίου. Ο όχι ίδιος τον ο κύριος Παπάς. Δικηγόρο Αρτέμι Αρτεμίου. Όχι, Γιώργο μου, όχι, με συγχωρείτε. Τι μιλάμε, δεν είναι δικηγόρος. Δεν είναι δικηγόρος. Δεν είναι δικηγόρος που τον παίρνει για να βγάλει ένα διαζύγιο. Ναι. Δεν είναι δικηγόρος που τον παίρνει για να κάνει μεταβίβαση ακινήτου. Δεν κάνει αυτά ο κύριος Αρτεμίου. Είναι αξιδικευμένος δικηγόρος. Ο άνθρωπος κάνει offshore. Καλά, εντάξει, δεν θα δώσω τώρα το βιογραφικό του κυρίου Αρτεμίου. Εγώ μπορεί να κάνει και offshore, μπορεί να κάνει και ένα σωρό άλλα πράγματα. Είναι δικηγόρος. Δεν κάνει, offshore κάνει μόνο, τίποτα άλλο. Μάλιστα, κάνει. Ωραία. Είναι ο δικηγόρος των offshore. Λοιπόν. Κάνει 70, εγώ το κάθισα τη μέρα γιατί πήραμε όλα ότι έχει ανακοινώσει το γραφείο του. 70 με 100 offshore το χρόνο ιδρύει. Ωραία, λοιπόν, εγώ όμως πρέπει να πω εδώ τι είπε ο κύριος Παπάς, ο οποίος μίλησε στο Real FM. Mm. Είπε ότι νομίζω ότι πρόκειται για μια προσπάθεια της Νέας Δημοκρατίας να δημιουργήσει εντυπώσεις. Αυτό το ταξίδι προφανώς και έχει γίνει. Υπήρχε και άλλη συνοδεία από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έχει προκύψει τίποτα. Τότε υπήρχε μια διερεύνηση αν θα μπορούσε ο τότε αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ να επισκεφτεί τη χώρα και διερεύνηση άλλων δυνατοτήτων σε σχέση με αγορά προϊόντων αγροτικών από τα κρατικά σούπερ μάρκετ της Βενεζουέλας εκείνο τον καιρό. Το 2013 η επίσκεψη δεν ήταν πρωθυπουργός τότε ο Τσίπρας. Ούτε ο Παπάς υπουργός επικρατείας. Θέλω να το δούμε λίγο έτσι λογικά. Προσπαθώ να μην γελάσω και να προσπαθώ πολύ, το βλέπετε.
θέλοντας να το δούμε λίγο ψύχραμα. Είσαι ο Τσίπρας, το 13, αρχηγός αντιπολιτεύσεως, προπορεύεις δημοσκοπήσεις, ξέρεις ότι σε 1-2 χρόνια πολύ θα έχουμε εκλογές, θα γίνει πρωθυπουργός. Ναι. Αυτό υπολογίζεις, εν πάση περιπτώσει. Έχει σχέση με το καθεστώς Τσάβες Μαδούρο, ναι, και ιδεολογική και πολιτική και όλα τα άλλα. Σας θυμίζω και τα πετρέλαια τότε που τα χόντουσαν και τα λοιπά. Και αποφασίζει να στείλει το δεξί σου χέρι τον κύριο Παπά. Προσέξτε. Μην γελάσετε όμως, θα σας το πω, θα κρατείτε. Για να διερευνήσει την πιθανότητα να αγοράσουν τα κρατικά σούπερ μάρκετ της Βενεζουέλας, να αγοράσουν αγροτικά προϊόντα από την Ελλάδα. Καλά μέχρι εδώ. Ναι. Και συνοδό του κυρίου Παπά στέλνει στο δικηγόρο τον offshore. Σας κολλάει. Μην τρέπεστε τώρα, κύριε Κουμπαρά. Μα κύριε Κυριάδη, δηλαδή, δεν ντρέπομαι για τίποτα Ελλάδα, εγώ. Λόγη, εγώ κολλάει. Ακούω εσάς. Όχι, όχι. Τον κύριο Παπά ακούει. Δεν έχω την πλήρη αυτό εικόνα του κυρίου Αρτεμίου και αν κάνει και άλλες δουλειές ο άνθρωπος. Αυτό που σας είπα είναι ότι είπε ο κύριος Παπάς. Δεν είπε ο κύριος Γεωργιάδης. Ξαναλέω, το πάμε τη σειρά. Ναι. Είσαι ο κύριος Τσίπρας. Ναι. Ετοιμάζει να γίνει πρωθυπουργός. Στέλνει στη Βενεζουέλα για επαφέ με το καθεστώς το δεξί σου χέρι, τον κύριο Παπά. Και συνοδό του δεξιού σου χεριού βάζει τον κύριο Αρτεμίου. Ναι. Έναν δικηγόρο, του οποίου η νομική εξειδίκευση είναι η offshore. Δεν το αρνήθηκε ο Αρτεμίου. Ωραία. Έστω, κύριε Γεωργιάδη, καταλαβαίνω τι συμπέρασμα πάτε να βγάλετε. Αλλά μπορείτε δηλαδή να μου πείτε θα πουλούσαμε αυτό πέρα από τις επικοινωνιακές εντυπώσεις που δημιουργεί. Δεν είναι καθόλου πού επικοινωνιακή εντύπωση. Με συγχωρείτε, δεν είναι καθόλου επικοινωνιακό αυτό που λέω. Το καθεστώς Μαδούρο δεν είναι ένα οποιοδήποτε καθεστώς. Υπενθυμίζω ότι στην Ισπανία είχαμε επέμβαση των εισαγγελικών αρχών. Και διώξεις. Για το ότι υποδέμος πήραν 7 ή 8 εκατομμύρια δολάρια από το καθεστώς Τσάβες Μαδούρο. Ναι. Το θυμάστε, φαντάζομαι. Ναι, το θυμάμαι. Άρα, με αφήστε λίγο τις εντυπώσεις. Μέσω offshore τα πήρανε. Αυτό δεν το ξέρω πώς τα πήρανε. Ναι, άρα και πάλι που κολλάει. Δεν ξέρω πώς τα πήρανε. Ούτε λέω ότι πήρε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό θα μας το πει ο ΣΥΡΙΖΑ αν τα πήρε. Προσέξτε τι λέω εγώ, λέω να μας το πει ο ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ ξέρετε τι κάνετε. Λέτε έγινε ένα ταξίδι και τώρα θα μας πείτε αν τα πήρατε. Λέτε στους απέναντι. Όχι, λέω το εξής. Αφού είπαμε με τη σειρά, γιατί μου το χαλάτε. Με τη σειρά. Πάμε τη σειρά. Με τη σειρά. Ναι. Έγινε ένα ταξίδι του δεξιού χεριού του τότε αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ, αρχηγού της αντιπολιτεύσεως και επερχομένου πρωθυπουργού. Ναι. Σε μια χώρα που γνωρίζουμε από άλλη χώρα και από ένα αδερφό κόμμα με το ΣΥΡΙΖΑ ότι δωροδοκήθηκε αυτό ο καθεστώς. Ναι. Το αποδέχτηκαν ποτέ. Μας πήραν 8 εκατομμύρια δολάρια. Συμφωνούμε εδώ. Μάλιστα. Συμφωνούμε. Εσύ έχεις πάει σε αυτό το ταξίδι, σε αυτό το καθεστώς που έχει ήδη αποδειχθεί ότι έχει δώσει 8 εκατομμύρια δολάρια στους Ποντέμος. Ναι. Έχεις πάει, λες ότι πήγες για τα αγροτικά προϊόντα. Έτσι λες, μάλιστα. Ναι. Αλλά έχεις μαζί σου ένα δικηγόρο που ειδικεύεται στις offshore. Ερώτηση. Αν εγώ έκανα αντίστροφα το ερώτημα, τι θεωρείτε πιο πιθανό, να έχει πάρει κάποιον μαζί του ένα τέτοιο ταξίδι, έναν δικηγόρο ειδικευμένο στο να κρύβει λεφτά, γιατί αυτό κάνουν οι offshore. Για να πάρει λεφτά και αυτό όπως είπε ο Ντέμος ή για να κάνουν ανταλλαγή αγροτικών προϊόντων. Καλά τώρα, κύριε Γεωργιάδη, με συγχωρείτε τώρα. Είναι επιχείρημα αυτό. Τι θεωρούμε πιο πιθανό. Βέβαια. Ρωτήστε τον κύριο Αρτεμίου, ψάξτε το θέμα, αλλά δεν είναι. Κύριο... Μα, με συγχωρείτε, Παπά, η ερώτηση, είναι ερώτηση προς καλλιέργεια εντυπώσεων. Όχι, όχι, τώρα. Μην κοροϊδευόμαστε. Όχι, όχι, κάντε λάθος. Είμαστε σοβαροί άνθρωποι. Όχι, όχι, όχι. Ακούστε τι έγινε ακριβώς. Γιατί πάλι με τη σειρά. Ναι. Βγαίνει ο ελεύθερος τύπος πριν από μία εβδομάδα. Και βγάζει τη φωτογραφία του κυρίου Αρτεμίου έξω το Μέγαρο Μαξίμου. Ναι. Και λέει: Quiz, ποιο είναι αυτό που βγαίνει το Μέγαρο Μαξίμου. Ωραία. Δεν απαντάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τίποτα. Σαν να μην το είδε. Μάλιστα. Μετά από δύο μέρες βγαίνει λέει: Όχι, απάντησε. Όχι, απάντησε. Όχι, την πρώτη. Α, λέω, την πρώτη. Στη δεύτερη φορά, απάντησε. Ναι, στη δεύτερη απάντησε. Στη δεύτερη βγαίνει και λέει: Είναι ο κ. Αρτεμίου. Ναι. Που είναι δικηγόρο τη offshore. Και πάει τη μέρα πριν τη διαπλοκή και μιλάει με τον τσιπ. Του παπά. Ωραία. Και βγαίνει και απαντάει εκεί ο ΣΥΡΙΖΑ μετά την ανακοίνωση τη Νέα Δημοκρατία. Ότι ο κ. Αρτεμίου είχε πάει για να μιλήσει για μια πολύ μεγάλη επένδυση. Συμφωνούμε μέχρι εδώ. Μάλιστα. Βγαίνει η Νέα Δημοκρατία από τότε κάθε μέρα και ρωτάει: Ποια επένδυση? Γιατί για να πάει ένας δικηγόρος που ειδικεύεται με τις offshore στον Πρωθυπουργικό Γραφείο για την επένδυση και δεν έχει πάει στον αρμόδιο Υπουργό Ανάπτυξης, ναι, προφανώς είναι μεγάλη επένδυση. Ρωτάμε 10 μέρες. Ποια είναι, παιδιά, αυτή η επένδυση που ήρθε ο Αρτεμίου, τον ξέρατε και από προχθές ή πρώτη φορά το είδατε στη ζωή σας? 7 μέρες δεν μιλάνε καθόλου, τον ξέρανε. Δεν είχε ανακοίνωση να τον ξέρανε άλλη φορά. Λέγανε τον είδαμε για να φέρει μια επένδυση. Μάλιστα. Καλά, για να τον έχουν καλέσει στο Μαξίμου θα τον ξέρανε και από άλλη φορά. Πάντως δεν είπαν. Ναι. Βγαίνει σήμερα ο ελεύθερος τύπος και λέει: Αρτεμίου Παπά στη Βενεζουέλα το 13. Πρόσε. Ρωτάει ο κ. Χατζηνικολάου τον Παπά. Πονηρός ο βλάχος. Δεν το αρνήθηκε. Σου λέει: Κάτσε, μην έχουν κανένα ντοκουμέντο. Μα καλά, καταρχάς λέει ο άνθρωπος ότι υπήρχε και άλλη συνοδεία από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Τι ντοκουμέντο. Μα δεν πήγαν οι δυο τους. Μα και ο Αρτεμίου δεν είναι στελέχος. Μα δεν πήγαν οι δυο τους όμως. Δυο λεπτά, κύριε Γεωργιάδη. Κύριε Γεωργιάδη, με βάση αυτό που λέει ο παπάς, δεν πήγαν μόνοι τους. Μα ακούστε τι είπατε. Πήγαν κι άλλοι μαζί. Ακούστε τι είπατε. Και άλλα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ είπατε. Ναι. Μα καλά, η αποστολή του ΣΥΡΙΖΑ ήταν. Μα δεν είναι στελέχος ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Αρτεμίου. Είναι Κύπρος δικηγόρος.
Να σας πω, όταν ούτε γίνεται μια αποστολή κομματική, ακούστε, πάνε μόνο κομματικά ούτε, στελέχη. Ούτε είπε ο κύριος, δεν πάνε άλλοι μαζί, ακούστε, κύριε Γεωργιάδη. Προ μια εβδομάδα δεν μπορούσε να μας πει ο κύριος Παπάς. Ο κύριος Αρτεμίου είναι στέλεχος ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό τον βλέπουμε. Όποιος στέλεχος θέλουμε, τον βλέπουμε. Σας ρωτήσουμε. Ναι. Μας είπε κατέληγε μια επένδυση, δεν μας είπε ότι πήγε. Όχι καλά, εγώ δεν ξέρω. Ο κύριος Παπάς μπορεί να λέει. Εδώ εγώ προσπαθώ να βγάλω ένα συμπέρασμα και λέω ότι με βάση αυτά τα στοιχεία συμπέρασμα δεν βγαίνει. Εντυπώσεις δημιουργούνται. Αυτό λέω. Συμπέρασμα δεν βγαίνει ακόμα. Ωραία, ακόμα. Βιάζεστε. Ακόμα. Αλλά για να βγάλετε συμπέρασμα. Η εφημερίδα μόλις ξεκίνησε, γιατί βιάζεστε. Εντάξει, ο Ελεύθερος Τύπος είναι καλή εφημερίδα. Δούλευα εκεί χρόνια, όχι, ξέρω και βιάζεστε τα παιδιά που δουλεύουν και είναι σοβαρή εφημερίδα. Γιατί αλλά βιάζεστε. Εγώ λέω ότι. Κάθε θα δούμε τι άλλο έχει να βγάλει αυτή η καλή και έκδοση εφημερίδα. Έχω την αίσθηση ότι εσείς βιάζεστε να κάνετε μεγάλο θέμα, ένα θέμα, όχι, που προσωρινά είναι σε επίπεδο εντυπώσεων. Εγώ θέλω να βγει με θάρρος ο κύριος Παπάς και να μας πει: πήγα γιατί ήθελα να πουλήσω ραπανάκια, βλήτα, σανό. Πρωτοκάλια, μήλα κτλ. Ή πήγα γιατί ήθελα να κάνω κάποια άλλη δουλειά. Λοιπόν, αν ναι, μας πει κάτι, για να μας πει κάτι, ναι, να μας πει κάτι που εντάξει, τόσοι, να βγάζει νόημα. Έτσι. Γιατί τώρα ότι πήγε με τον Αρτεμίου για ανταλλαγές αγροτικών προϊόντων στα κρατικά σούπερ μάρκετ της Βενεζουέλας, με συγχωρείτε κύριε Κουβάρα, ό,τι και να μου λέτε, εγώ δεν πείθομαι. Λοιπόν, εγώ λέω τώρα, μια και λέτε για πωλήσεις, να παίξουμε εμείς πες μου που πουλάν καρδιές. Μητροπάνος. Λοιπόν, μια και πήγαμε και σε πωλήσεις και σε αετούς και τέτοια πράγματα, θέλω να πάμε στον κύριο Κατρούγκαλο τώρα. Ο κύριος Κατρούγκαλος σήμερα το πρωί είπε ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ζητάει αίμα και ότι η κυβέρνηση θα δώσει αίμα. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Η Νέα Δημοκρατία, αφήστε τα γέλια, η Νέα Δημοκρατία, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το θέλει, λοιπόν, στην συμφωνία. Για να κλείσω το προηγούμενο θέμα. Ναι. Μέσα στα πάρα πολλά tweet που έχουν γίνει για το θέμα της Βενεζουέλας, ξεχωρίζω ένα που έχει πολύ πλάκα. Στη Βενεζουέλα. Όταν ψωνίζεις τυρί, ρύζι, καφέ, γάλα, παίρνεις δώρο μια κούτα σανό. Γι' αυτό πήγε ο παπάς. Μάλιστα. Λοιπόν, για ελάτε στον Κατρούγκαλο τώρα. Ζητάει αίμα, λέει, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Πρέπει ή όχι να μείνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στο πρόγραμμα, καταρχάς? Αν η παραμονή του στο πρόγραμμα σημαίνει διαγραφή, λες διαγραφή, τη βάζω εισαγωγικά. Διευθέτηση, αναδιάρθρωση, ναι, του ελληνικού χρέους, τότε βεβαίως καλοδεχούμενο. Μαζί διότι με τα μέτρα. Πράγματι, για τη σειρά μαζί μου, ναι, πράγματι πρέπει να μπορέσεις στο βάθος χρόνου, δεν θεωρώ ότι το χρειάζεται το πρόβλημα της Ελλάδος σήμερα, με το PSI, ξέρετε, έχουμε μια περίοδο χάρτης μέχρι το 22 και ας βρίζαν το Βενιζέλο ή το PSI. Λοιπόν, αλλά είναι κάτι που πρέπει και αυτό να λυθεί, οι αγορές το λαμβάνουν υπόψη και σε μακροπρόθεσμη βάση θα μας κάνει καλό να λυθεί το θέμα, ναι, του χρόνου. Τώρα, πάμε στις μεταρρυθμίσεις. Και γιατί να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις που ζητάει το Δουνουτού του? Γιατί δεν βγαίνουμε εμείς πιο επιθετικά? Εμείς να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις που θέλουμε. Και μετά να δούμε αν δουλεύει η οικονομία μας ή όχι. Έχει γίνει συζήτηση στη χώρα μας, κύριε Κουβάρα, τώρα σοβαρά. Ναι. Τι πρέπει να κάνουμε για να αρχίσει να αυξάνεται το καθάριστο εθνικό μας προϊόν? Χάνουμε τόση συζήτηση για το χρέος. Μιλάμε συνέχεια για το χρέος. Μάλιστα. Τι πρέπει να κάνουμε για να αρχίσει το κράτος μας να έχει περισσότερο πλούτο? Έχουμε κάνει τέτοια συζήτηση. Τι γιατί να περιμένουμε να μας κάνει υποδείξεις το Δούνου του, να μας κάνει υποδείξεις. Τι πρέπει να κάνουμε που δεν προλάβατε να το κάνετε στους κυβέρνηση? Δεν κάναμε. Δηλαδή. Πολλά θέλαμε να κάνουμε και πολλά, ναι, προλάβαμε, τι, να, τι, κάνουμε. Πείτε πολλά συγκεκριμένα. Δεν κάναμε. Τι είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι κάνουμε? Είναι η χώρα μας σήμερα μια χώρα επιχειρηματικά φιλική? Το πιστεύετε? Είναι. Όχι, όχι. Άρα πρέπει να πάρουμε όλα εκείνα τα μέτρα που θα κάνουν τη χώρα μας επιχειρηματικά φιλική. Θα έρθει άνθρωπος να επενδύσει εδώ, άμα δεν έχει λυθεί το θέμα του χρέους, κύριε. Α, 100%. Αυτό που λέτε είναι. Αυτή είναι η φρασιολογία του ΣΥΡΙΖΑ και είναι παραμύθι. Δεν υπάρχει καμία σχέση ο επενδυτής με το χρέος. Ο επενδυτής θέλει να έρθει εδώ, να καταλάβει, θα βγάλει λεφτά. Το αν θα αρχίσει το χρέος η χώρα είναι δικό της λογαριασμός. Άρα πρέπει να αλλάξουν οι εργασιακές σχέσεις και άλλο. Πρέπει για να έρθει ο επενδυτής. Πρέπει να πιστεί ότι θα έρθει εδώ και θα βγάλει λεφτά. Δηλαδή, αν δεν πιστεί ότι θα έρθει εδώ και θα βγάλει λεφτά, πώς, θα έρθει πώς, εδώ. Με πάρα ελαστική πολύ εργασία ενδεχομένως. Δεν είναι μόνο η ελαστική εργασία. Δεν είναι η ελαστική εργασία. Γιατί, να σου φέρω ένα παράδειγμα. Ποια χώρα έχει περισσότερες επενδύσεις, η Γερμανία ή το Σουδάν? Η Γερμανία. Μα, δεν έχει. Το Σουδάν έχει πιο ελαστικές μορφές εργασίας, είμαι σίγουρος. Μπορεί να είναι και μηδέν, να κάνει ό,τι θέλει. Εντάξει, δεν είναι μόνο αυτό. Ότι η σύγκριση αυτή η είναι μεταρρύθμιση, ναι, η μεταρρύθμιση μιας οικονομίας έχει να κάνει. Θέλω να πω πιο συγκεκριμένο παράδειγμα. Έρχεται ο εμίρης του Κατάρ και αγοράζει ένα νησί, την Οξιά. Και έχει πέσει όλο το σύστημα να τον εμποδίζει να κάνει επένδυση. Ναι, έτσι το ξέρετε, θα τον εμποδίσει. Ναι, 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 το ξέρω. Έτσι, δεν είναι ότι δεν θα σου κάνει επένδυση των 2,5 δισεκατομμυρίων ο εμίρης του Κατάρ. Είναι ότι όσοι βλέπουν την εξέλιξη που είχε επένδυση του εμίρη του Κατάρ επιλέγουν άλλη χώρα.
Το καταλαβαίνετε αυτό. Σωστά. Λοιπόν, θέλω πριν κλείσουμε, γιατί έχουμε λίγα λεπτά ακόμα, να έρθουμε λίγο και σε αυτό το θέμα που αφορούσε εσάς το τελευταίο διάστημα, το θέμα αντικομμουνισμός. Καταρχάς, η Νέα Δημοκρατία τελικά τι σχέση έχει με τον κομμουνισμό, γιατί μπερδεύτηκα λίγο με όλη αυτή την ιστορία. Η Νέα Δημοκρατία είναι, ένα κεντροδεξιό φιλελεύθερο κόμμα. Το οποίο όμως δεν διακατέχεται από αντικομμουνισμό, ή όχι. Κανένας φιλελεύθερος δεν διακατέχεται από αντικομμουνισμό. Όχι, μην το λέτε αυτό. Το 2006 στην Ευρώπη πολλά φιλελεύθερα κόμματα ψήφισαν το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο ήταν καταδίκης του κομμουνισμού. Η Νέα Δημοκρατία δεν το ψήφισε. Για να είμαι ειλικρινής, επειδή ήταν μια ζήτηση τότε που την είχαμε κάνει και στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, όπου επίσης ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός δεν το ψήφισε. Το θυμάμαι. Αυτό δείχνει και μια διαφορά στην κουλτούρα που έχουμε τις άλλες χώρες Ευρώπης. Το ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου είχε να κάνει με την καταδίκη του ολοκληρωτισμού. Δεν ήταν με την καταδίκη του κομμουνισμού μόνο. Στο ίδιο ψήφισμα καταδικαζόταν και ο ναζισμός. Και είχε να κάνει αργότερα και ένα δεύτερο ψήφισμα για τα θύματα του ναζισμού και του κομμουνισμού. Μάλιστα. Στην Ελλάδα, λόγω της ιδεολογικής ηγεμονίας αριστεράς, όχι μόνο οι δημοκράτες, όλοι, φοβόμαστε λίγο να αναδείξουμε την ολοκληρωτική πλευρά αυτών των ιδεών. Εξακολουθείτε σήμερα εσείς να πιστεύετε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι φοβική επομένως σε αυτά τα θέματα? Εγώ πιστεύω ότι η ελληνική κοινωνία στο σύνολό της, η Νέα Δημοκρατία είναι υποσύνολο αυτού του συνόλου, πάσχει από μια ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς. Αυτό είναι ένα πάθος, είναι κάτι κακό για τη χώρα. Διότι έτσι δεν υπάρχει ιδεολογική ισορροπία. Εγώ δεν λέω να μην υπάρχουν κομμουνιστές στην Ελλάδα, ούτε να φυλακίζονται οι κομμουνιστές στην Ελλάδα, ούτε να μην απαγορεύονται οι κομμουνιστικές ιδέες στην Ελλάδα. Εγώ είμαι φιλελεύθερος. Μου αρέσει να λέω καθένας ό,τι θέλει. Άρα τι λέτε? Αυτό το οποίο με ενοχλεί είναι να θεωρούμε απριόρι αποδεκτό ότι όταν λέει κάτι κάποιος αριστερός είναι αφετηριακά καλό. Να φέρω ένα παράδειγμα. Έχετε ακούσει σίγουρα πάρα πολλούς πολιτικούς της Νέας Δημοκρατίας, της δεξιάς, της κεντροδεξιάς, που θα πούν τη φράση τιμώ τους αγώνες αριστεράς. Το έχετε ακούσει? Πολλούς. Έχετε ακούσει έναν του ΚΚΕ ή του ΣΥΡΙΖΑ να λέει τιμώ τους αγώνες δεξιάς? Όχι, αυτό τι σημαίνει? Επειδή δεν τιμούν αυτοί τους δικούς σας, αν υπάρχουν, δεν πρέπει να τιμάτε εσείς τους δικούς τους. Δεν είπαν πρέπει, δεν πρέπει. Πάλι κάνετε ένα λογικό άλμα. Σας είπα, το έχετε δει αυτό το φαινόμενο? Όχι, δεν το έχω δει, αλλά τι σημαίνει? Γιατί σημαίνει αυτό? Γιατί στην Ελλάδα υπάρχει ιδεολογική ανισορροπία. Μάλιστα. Δηλαδή, ό,τι προέρχεται από την αριστερά είναι αφετηριακά καλό, ό,τι προέρχεται από τη δεξιά είναι αφετηριακά κακό. Αυτό τώρα. Επειδή είναι ιδεολογική ζήτηση. Τι σχέση έχει με, θα πει τώρα ο κρατής με μένα, ρε Άδωνη, τώρα. Τι σχέση με τον αυτό θα σας έλεγα τώρα κι εγώ. Λόγω αυτού, παραδείγματος χάρη, δεν μπορούμε να φτιάξουμε ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θεωρούνται αφετηριακά κακά για τα επιλυτή αριστερά. Ή οι ιδιωτικοποιήσεις, και όταν ακόμα γίνονται, προσέξτε, γίνονται για να εξυπηρετήσουν την Τρόικα. Γίνονται για να βγει το χρέος. Γίνονται γιατί μας πιέζουν οι ξένοι και πρέπει να πάρουν τη δόση. Λοιπόν, δεν γίνονται γιατί οι ιδιωτικοποιήσεις είναι καλό πράγμα και γεννάνε θέσεις εργασίας. Ωραία. Λοιπόν, δεν μου λέτε, ο κύριος Κουμουτσάκος είναι ένας καλός εκπρόσωπος και είναι πραγματικά φίλος σας, όπως γράφατε στο Twitter, στο τελευταίο σας tweet, εκεί που λέγατε μην τα βάζετε με το φίλο μου Γιώργο Κουμουτσάκο, ή αυτό ήταν ηρωνία? Αξιολογική κρίση περί των ικανοτήτων του κάθε στελέχους Νέας Δημοκρατίας, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι δεν την κάνω εγώ, δεν είναι στη δική μου αρμοδιότητα, είναι αρμοδιότητα του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Όχι, αλλά εξελίχθηκε σε κόντρα δική σας, είστε αντιπρόεδρος του κόμματος. Λέω, επειδή με ρωτάτε αν είναι καλός ή κακός εκπρόσωπος. Εάν ο αρχηγός Νέας Δημοκρατίας τον θεωρεί καλό εκπρόσωπο, εμένα μου φτάνει και μου περισσεύει. Γιατί αυτός αποφασίζει. Φίλος σας είναι, όπως γράψατε στο Twitter, λοιπόν, ήταν ηρωνία. Όχι, δεν ήταν καθόλου ηρωνία. Καθόλου ηρωνία δεν ήταν. Γι' αυτό και συμπλήρωσα εχθρόν μας είναι ο ΣΥΡΙΖΑ για να δείξω ότι δεν είναι ηρωνία. Ναι. Αν θέλω να ερωνευτώ, είναι ένα σίγουρο που μπορώ να το κάνω. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα στην ουσία. Ναι. Δεν έχω καμία σκιά προς τον Γιώργο Κουμουτσάκο. Ο Γιώργος Κουμουτσάκος εκείνη την ημέρα εξέφρασε την θέση του κόμματος. Άρα δεν έχω καμία διάθεση να πω ότι φταίει σε κάτι ένα διεμού ο Γιώργος Κουμουτσάκος. Και θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό. Θεωρώ και άδικο ότι βρέθηκε σε τόσο δύσκολη θέση. Λοιπόν, εκείνη την ημέρα. Θα κλείσω λοιπόν με το Hello I Love You. Θα το αφιερώσετε προφανώς και στο κύριο Κουμουτσάκο εσείς τώρα. Γιατί αυτό έχω τώρα ως τραγούδι. Το αφιερώνετε μετά από αυτό. Είμαστε την μαζί στην ίδια βάρκα κατά του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό μας ενδιαφέρει. Το καλό λοιπόν, της χώρας. Όχι, λοιπόν, τα άλλα δεν έχουν καμία σημασία. Κύριε Γεωργιάδη, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Μας κάνατε σεφτέ σήμερα να δούμε πώς θα πάμε. Είπατε ότι είσαστε βουρλής. Το έχω κρατήσει, έτσι. Ναι, θα το διαπιστώσω. Θα το διαπιστώσω, λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς αύριο το μεσημέρι μαζί πάλι, 2 με 3. Hello, I love you τώρα.